Γεια σας, είμαι η Μαρία και μαζί απόψε θα κάνουμε πρασοπατατόπιτα. Μία πίτα πολύ νόστιμη, νηστίσιμη, με γέμιση πατάτα, πράσο, κρεμμύδι, πιπεριά. Εσείς, αυτά έβαλα εγώ. Εσείς βέβαια μπορείτε να βάλετε, να προσθέσετε μανιτάρια, να προσθέσετε λάχανο. Του πάει πάρα πολύ. Είναι μια πολύ ωραία πίτα. Βέβαια, άμα θέλετε να προσθέσετε και τυρί νηστίσιμο, μπορείτε να το κάνετε. Εγώ δεν πρόσθεσα. Έβαλα μόνο τα λαχανικά και βγήκε πεντανόστιμη. Για να ξεκινήσουμε όμως να κάνουμε την πίτα, θα πρέπει πρώτα να φτιάξουμε το ζυμάρι. Τη ζύμη αυτή, τη συνταγή της ζύμης αυτής, σας τη είχα ξαναδείξει πέρσι, αν δεν κάνω λάθος. Είναι η ζύμη που τη φτιάχνουμε με ανθρακούχο νερό, με φυσικό ανθρακούχο νερό, έτσι. Θα βάλουμε το νερό, το ανθρακούχο, μέσα θα διαλύσουμε το αλάτι, θα προσθέσουμε το ξύδι, θα προσθέσω το ελαιόλαδο. Θα το ανακατέψω, να διαλυθεί καλά το αλάτι και μετά θα το προσθέσω στο αλεύρι. Το αλεύρι είναι μετρημένο, είναι για όλες τις χρήσεις. Η συνταγή όμως θα τη βρείτε ή στο τέλος του βίντεο ή στην περιγραφή κάτω από το βίντεο και θα δείτε την συνταγή αναλυτικά με τα γραμμάρια. Τώρα, πρόσθεσα το νερό στο αλεύρι, ανακατεύω καλά, πρώτα με ένα κουτάλι έτσι για να μην υγραθούν τα γάντια και μετά με το χέρι και θέλει ένα καλό ζύμωμα. Σας έχω πει πολλές φορές ότι ειδικά στις ζύμες που είναι χωρίς μαγιά, έτσι, οι απλές ζύμες για πίτα θέλουν καλό ζύμωμα για να είναι αφράτο το ζυμάρι και να μπορείτε εύκολα να πλάσετε ό,τι θέλετε. Τέλος πάντων, το ζύμωσα μετά ένα 5 λεπτό και το αφήνω τώρα πάνω στο πάγκο για 30 λεπτά να ξεκουραστεί. Εν τω μεταξύ θα κάνω τη γέμιση. Για τη γέμιση θα χρησιμοποιήσω πατάτες, κρεμμύδια, πράσα, 2 πιπεριές κόκκινες, φλωρίνης και όπως είπα προηγουμένως μπορείτε να προσθέσετε ό,τι άλλο θέλετε, ό,τι νομίζετε ότι ταιριάζει με αυτά τα υλικά. Κατά τη γνώμη μου και λάχανο να βάλετε λίγο έτσι ψιλοκομμένο θα του τέριαζε πολύ. Τέλος πάντων, συνεχίζω τώρα. Κόβω τα κρεμμύδια σε μισοφέγγαρα να το πω. Κόβω μετά τα πράσα έτσι επίσης όπως βλέπετε. Οι πιπεριές θα είναι κομμένες σε κυβάκια. Ίσως να θελήσετε τις πατάτες να τις στρίψετε στο τρίφτη, αλλά νομίζω ότι δεν θα είναι ωραίο μετά το αποτέλεσμα. Αυτό είναι δική μου γνώμη, έτσι, γιατί θα βγει όλο το μείγμα μετά σαν πουρές. Προτιμώ να είναι ψιλοκομμένη η πατάτα σε κυβάκια, να κρατάει το σχήμα της, να έχει ψηθεί δεν εννοείται, αλλά να κρατάει λίγο το σχήμα της. Αυτό τώρα είναι καθαρά δική μου άποψη. Εάν εσείς δεν θέλετε, το ίδιο σας κάνει, είτε είναι τριμμένη είτε όχι, θέλετε τρίψτε την, έτσι. Και μετά τις πιπεριές θα τις κόψω στα 4 κατά μήκος και μετά σε κομματάκια. Ίσως να φανεί ότι έχω κάνει πολύ γέμιση, γιατί η αλήθεια είναι ότι θέλω να κάνω 2 πίτες, μάλλον έκανα 2 πίτες, γι' αυτό και έβαλα παραπάνω πατάτες. Τώρα εσείς για την μία πίτα σε ένα κανονικό ταψί του φούρνου θα βάλετε λιγότερες πατάτες. Εγώ έχω γράψει στη συνταγή με λιγότερες πατάτες, αλλά τα υπόλοιπα υλικά δηλαδή δεν νομίζω να βάλετε λιγότερα κρεμμύδια, λιγότερα πράσα ή λιγότερες πιπεριές. Τα υπόλοιπα υλικά μένουν ίδια, αλλά εγώ έβαλα λίγο παραπάνω πατάτες γιατί θα κάνω, όπως είπα, και δεύτερη πίτα για να τη βάλω μετά στην κατάψυξη για να έχω να κόβω αργότερα. Τέλος πάντων, τώρα σε ένα βαθύ τηγάνι στη φωτιά έριξα ελαιόλαδο και ξεκινάω τηγανίζοντας το κρεμμύδι. Όταν θα πάρει λίγο χρώμα θα προσθέσω τα πράσα, θα το ανακατέψω και αν θέλετε μπορείτε να βάλετε λίγο αλάτι για να πέσει μάλλον πιο γρήγορα το πράσο και να μαλακώσει, δηλαδή να βγάλει τα ζωμιά του, για να μην καθυστερούμε τέλος πάντων πιο πολύ. Λίγο όμως, όχι να βάλετε κανονικά αλάτι, γιατί μην ξεχνάτε, επειδή είναι λαχανικά, τα λαχανικά καλό είναι να προσθέτουμε το αλάτι σταδιακά λίγο και να το δοκιμάζουμε στο τέλος και στο τέλος να προσθέτουμε κανονικά αλάτι εάν χρειάζεται, έτσι. Προσθέτω τώρα και τις πατάτες και τις πιπεριές.
θα τα ανακατέψω και τώρα θα χαμηλώσω λίγο τη φωτιά, γιατί η πατάτα θέλει λίγο περισσότερο χρόνο να ψηθεί. Δεν θα τη ψήσω την πατάτα μέχρι τέλους, δηλαδή να έχει ψηθεί στο τηγάνι, γιατί θα ψηθεί και στο φούρνο άλλη μία ώρα, έτσι, στη πίτα μέσα. Οπότε θέλω να κάνω ένα μείγμα για τη γέμιση με μισοψημένη πατάτα. Είμαι από πάνω, δεν ανακατεύω για να μην κολλήσει τίποτε από κάτω, το έχω σε χαμηλή φωτιά και το ελέγχω. Εν τω μεταξύ θα ετοιμάσω τώρα τη ζύμη. Όπως είδατε, η ζύμη είναι πάρα πολύ μαλακιά, είναι πάρα πολύ είναι πολύ εύπλαστη, μπορείς να κάνεις ό,τι θέλει. Δηλαδή τώρα αυτό το ζυμάρι είναι πολύ ωραίο να ανοίξει το φύλλο χωρίς πλάστη. Τέλος πάντων, λοιπόν, χώρισα τη ζύμη στα 4 και θα κάνω ένα φύλλο πάνω διπλό και ένα φύλλο κάτω διπλό. Δηλαδή τώρα σας δείχνω για μία δόση πίτας, μην μπερδευτείτε επειδή είπα τη γέμιση, η γέμιση είναι άλλο πράγμα, έτσι. Λοιπόν, άνοιξα το ένα φύλλο, το ένα μπαλάκι, άπλωσα τώρα το λαδοβούτυρο, το γνωστό λαδοβούτυρο, αλεύρι, βούτυρο, λάδι και αλεύρι. Τώρα, επειδή είπαμε ότι είναι νηστίσιμη, βούτυρο δεν μπορούμε να βάλουμε. Μπορείτε όμως να βάλετε ή μαργαρίνη, έτσι, γιατί υπάρχουν και καλές μαργαρίνες, ή να βάλουμε το φυτικό, αυτό που τηγανίζει για την πατάτα και δίνει έτσι ένα ωραίο άρωμα, να μην πω μάρκα, έτσι, το φυτικό βούτυρο, υπάρχει σε όλα τα σούπερ μάρκετ, που το ανακατεύουμε μέσα και κάνουμε πολύ ωραίες πίτες. Τώρα, αφού άπλωσα παντού το λαδοβούτυρο, κάνω έτσι με το μάτι ένα τετραγωνάκι, όπου είναι το κέντρο και εκεί δεν θα κόψω καθόλου τη ζύμη. Κόβω από πάνω σαν τρίλιζα, να βγουν δηλαδή 9 τετραγωνάκια. Τα διπλώνω το ένα πάνω στο άλλο όπως βλέπετε στην οθόνη και το βάζω στην άκρη. Έτσι, αυτομάτως φτιάξαμε 9 φύλλα. Έτσι. Θα το βάλω τώρα στην άκρη και θα κάνω το επόμενο φύλλο, το οποίο θα το ενώσω με το προηγούμενο που το μάζεψα το τετραγωνάκι. Τη ζύμη που σας έδωσα θα την κόψετε στα 4. Τα 2 φύλλα θα είναι, μάλλον οι 2 μπάλες θα είναι για το πάνω φύλλο και οι 2 μπάλες θα είναι για το κάτω φύλλο. Έτσι. Απλώς άνοιξα πάλι το φύλλο, απλώνω το λαδοβούτυρο και τώρα δεν θα βάλω τετραγωνάκι, δεν θα κάνω το νοητό τετραγωνάκι, θα βάλω το τετραγωνάκι, το φύλλο μάλλον που άνοιξα πριν και το βάλα στην άκρη, θα το βάλω στη μέση και θα συνεχίσω να κόβω τα τετραγωνάκια όπως προηγουμένως και θα το διπλώσω πάνω στο φύλλο που άνοιξα πριν. Αυτή η μέθοδος με το φύλλο τρίλιζα μπορείτε να ετοιμάσετε έτσι σε μια μέρα, να φτιάξετε αρκετό ζυμάρι, να φτιάξετε έτσι τέτοια φύλλα και να τα βάλετε στην κατάψυξη να παγώσουν. Όποτε θα θελήσετε να κάνετε μια πίτα, βγάζετε, ξεπαγώνετε, το ζυμάρι να ξέρετε ξεπαγώνει πολύ γρήγορα και χωρίς καμιά ταλαιπωρία θα έχετε έτοιμο το φύλλο σας για να φτιάξετε οποιαδήποτε πίτα, δηλαδή με όποια γέμιση θέλετε. Εγώ το κάνω αρκετά συχνά, να πω την αλήθεια, και είναι πάρα πολύ βολικό, δηλαδή και ακόμα είναι πάρα πολύ βολική αυτή η μέθοδος για τις αρχάριες ή για αυτές που δεν ξέρουν να ανοίγουν φύλλο, που δεν μπορούν, που δεν έχουν το χρόνο να ανοίξουν φύλλο, έτσι. Το έχουμε σε ένα πιατάκι και εγώ τώρα το έβαλα σε πιάτο γιατί θα κάνω τώρα την πίτα. Εάν εσείς θα το έχετε για να το συντηρήσετε, θα το τυλίξετε με μία μεμβράνη, καλά, έτσι, για να μην περνάει καθόλου αέρας, και θα το έχετε στην κατάψυξη. Στην κατάψυξη τα πάντα minimum για 3 μήνες κρατάνε, αντέχουν και μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε. Τέλος πάντων, τώρα εντωμεταξύ μου ψήθηκε η γέμιση, μισοψήθηκε η πατάτα και το άφησα στην άκρη για να κρυώσει. Ετοίμασα τα φύλλα και τώρα πλέον, αφού κρύωσε η ζύμη, μπορώ να ετοιμάσω την πίτα. Ανοίγω το πρώτο φύλλο με το διπλό φύλλο όπως είχα πει,
αν θυμάστε που είπα στην αρχή, με το διπλό φύλλο, το ανοίγω, δεν χρειάζεται να το ανοίξω πολύ λεπτό, γιατί τα φύλλα μετά θα ξεχωρίσουν μέσα από μόνο τους. Τα ανοίγω, τα βάζω στο ταψί και θα προσθέσω τώρα την γέμιση. Η γέμιση έχει ψηθεί όπως είπα, θα την κόψω στη μέση γιατί θα κάνω και δεύτερη πίτα όπως είπα και θα προσθέσω τη γέμιση στο φύλλο. Κάτι που θα ήθελα να πω είναι ότι στη συνταγή θα έχω και μαϊντανό άνηθο γραμμένο. Σας έχω πει πολλές φορές ότι είναι το μεγάλο βάσανο της ζωής μου ότι στο σπίτι δεν τρώνε μαϊντανό άνηθο, τουλάχιστον όχι όλοι, και έχω πρόβλημα με αυτό και γι' αυτό δεν προσθέτω σχεδόν ποτέ. Σπάνια θα προσθέσω ίσως πράσινο κρεμμυδάκι. Μπορούσα και σήμερα να το βάλω, αλλά δεν είχα. Οπότε γι' αυτό πολλές φορές με ρωτάτε και είναι ότι δεν αγαπάνε ούτε μαϊντανό ούτε άνηθο στο σπίτι. Τέλος πάντων. Τώρα έβαλα τη γέμιση, άνοιξα το δεύτερο φύλλο, θα το ρίξω από πάνω, θα κλείσω τις άκρες, θα κάνω το κόφρο και θα κάνω τις χαραγματιές για να το βάλω στο φούρνο. Στο φούρνο θα ψηθεί στους 180 βαθμούς περίπου για 1 ώρα. Αυτό θα το δείτε βέβαια και μόνοι σας. Ξέχασα να πω και είναι αρκετοί αυτοί που με ρωτάνε γιατί δεν αλήφω την πίτα από πάνω με κάτι τέλος πάντων. Όταν ανοίγω φύλλο με τα χέρια χωρίς πλάστη, επειδή ανοίγω το φύλλο πάνω σε πάγκο λαδωμένο, δεν χρειάζεται να το αλείψω από πάνω κι άλλο. Έτσι. Δηλαδή είναι περιττό το πολύ το λάδι. Ό,τι έχει πάρει από το πάγκο, και δεν βάζω λίγο λάδι στο πάγκο, αυτό του αρκεί για να ψηθεί. Στη συγκεκριμένη πίτα όμως, επειδή άνοιγα το φύλλο με το αλεύρι, δεν έχει εξωτερικά η ζύμη λάδι, οπότε με το λάδι που μου περίσσεψε από το λαδοβούτυρο άλεψα τη ζύμη από πάνω, έτσι, για να πάρει ωραίο χρώμα όταν θα ψηθεί. Με αυτά. Γι' αυτό δηλαδή κάπως, δηλαδή είναι κάποια πράγματα ίσως και αυτονόητα, ίσως λάθος μου που νομίζω εγώ ότι είναι αυτονόητα, αλλά τέλος πάντων σας το διευκρίνησα και αυτό για να μην έχετε απορίες. Επειδή το ταψί είναι μεγάλο, συνήθως βάζω ένα πιατάκι, κόβω το γύρω-γύρω το κέντρο και κάνω τις χαραγματιές. Χωρίς χαραγματιές, παιδιά, δεν γίνεται να κάνετε κάποια πίτα γιατί φουσκώνει και γίνεται κάπως. Γιατί και η υγρασία μένει με τα μέσα και αυτό δεν είναι καλό. Πρέπει η υγρασία που έχει η γέμιση να φεύγει. Αυτή είναι η πίτα. Πολύ όμορφα ψημένη, την έψησα στους 180 βαθμούς για 1 ώρα περίπου και την άφησα να κρυώσει. Αφού κρύωσε, τη βγάζω σε ένα ξύλο κοπής, γιατί δεν μ' αρέσει να κόβω μέσα, πώς θα το πω, δεν μ' αρέσει να κόβω στο ταψί τις πίτες. Δεν μ' αρέσει όταν χαράζονται τα ταψιά και έχω γενικά ένα θέμα έτσι εγώ από μόνη μου. Τώρα εσείς στα δικά σας ταψιά κάντε ό,τι θέλετε. Την έκοψα την πίτα και είναι 50 νόστιμη. Είναι πάρα πολύ νόστιμη η πίτα, παιδιά, να τη φτιάξετε. Η γέμιση είναι φανταστική. Τώρα, αν δεν θέλετε να κάνετε τέτοια διαδικασία με τα φύλλα, πάρτε σφολιάτα από το σούπερ μάρκετ και φτιάξτε αυτή την πίτα. Αυτά είναι για σήμερα. Θα χαρώ να τα πούμε και την επόμενη φορά. Εγώ εδώ θα σας αφήσω. Πολλά φιλιά.